88 χρόνια μετά τον θάνατο του Ελευθερίου Βενιζέλου και 60 χρόνια μετά τον θάνατο του γιου του Σοφοκλή, η μνήμη του, όπω και η παρακαταθήκη του, παραμένει ζωντανή. Το ετήσιο πολιτικό μνημόσυνο των δύο πολιτικών, που άφησαν το δικό του αποτύπωμα στην ιστορία τη χώρα, τελέστηκε το πρωί στου τάφου των Βενιζέλων στον προφήτη Ηλία. μεταρρυθμιστικό έργο του Ελευθερίου Βενιζέλου αναφέρθηκε η Υφυπουργό Παιδεία Ζέτα Μακρύ που εκπροσώπησε την κυβέρνηση. Το παρονέδωσαν σύσσωμε οι τοπικέ, πολιτικέ και στρατιωτικές αρχέ. Με δέο και συγκίνηση εκπροσωπώ και σήμερα τον Έλληνα Πρωθυπουργό και την ελληνική κυβέρνηση στο μνημόσυνο του Εθνάρχη. Ενό πολιτικού που άφησε το στίγμα του στην ελληνική ιστορία, μεταξύ των άλλων και για τι εκπαιδευτικέ μεταρρυθμίσει του. Είναι μεγάλη μου χαρά, είναι μεγάλη μου τιμή που είμαι ξανά στα χανιά. Και βλέπω πως οι άνθρωποι γνωρίζουν, τα παιδιά μας γνωρίζουν και πολύ σωστά και διδάσκονται από την πορεία του και από την γέννη πολιτική προσωπικότητα του Εθνάρχη Ελευθερίου Βενιζέλου. Ένας μεγάλος ηγέτη, περήφανοι που κατάγονται από εδώ, από την πατρίδα μας, γιατί είναι αυτός ο οποίος έκανε τον τον πατριωτικό φιλελευθερισμό διπλασίασε την Ελλάδα και έβαλε τις αρχές για ένα σύγχρονο κράτος δικαίου. Το ίδιο και ο γιος του, ένας μετριοπαθής πολιτικός, που άφησε επίσης ένα μεγάλο πολιτικό αποτύπωμα. Ήταν 18 Μαρτίου του 1936, όταν ο Ελευθέριος Βενιζέλος πέθανε στο Παρίσι, όπου είχε καταφύγει μετά από μια δήλωση αποχώρησης από την πολιτική ζωή. Ο γιος του Σοφοκλής Βενιζέλος, πρωθυπουργός της Ελλάδας από το 1950 στο το 1951, πέθανε σε ηλικία 69 ετών στις 7 Φεβρουαρίου του 1964. Το ετήσιο μνημόσυνο του Ελευθερίου και Σοφοκλή Βενιζέλου είναι μια ευκαιρία αναστοχασμού για την σύγχρονη πορεία της Ελλάδος, τα επιτεύγματα, τους τριάμβους, τις καταστροφές, αλλά και ξανά το πώς η Ελλάδα μπορεί να διαλέγεται, μπορεί να σχεδιάζει και μπορεί να πετυχαίνει. Το ετήσιο πολιτικό μνημόσυνο των Ελευθερίου και Σοφοκλή Βενιζέλου διοργάνωσαν η Περιφερειακή Ενότητα Χανίων, ο Δήμος Χανίων και το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών και Μελετών Ελευθέριος Βενιζέλος.